ζητά μακρυπούλια, φωτογραφίζεται για το εξώφυλλο του celebrity και η φάση είναι pin-up. Καλημέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Πώς το περνάς στη φωτογράφηση? Πάρα πολύ ωραία. Πριν λίγο ήρθα, δεν ξέρω τι έχετε κάνει μέχρι στιγμής. Γιατί δεν ήρθες από το πρωί που είμαστε όλοι εδώ και περνάμε υπέροχα? Εγώ ήρθα για συγκεκριμένο πράγμα, ήρθα να κάνουμε τη συνέντευξη του Miss Bloom. Άρα θα μου πάρεις συνέντευξη? Έτσι ήταν το κόνσεπτ, αλλά βλέπω ότι πάει λίγο αντίστροφα. Είστε τόσο δυναμική πάντα. Αχ, πάντα. Τι θα θέλετε να με ρωτήσετε? Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε από πέρσι που σας είχαμε ρωτήσει για τις σχέσεις σας με το ίντερνετ και μας είχατε πει ότι ψάχνετε συνταγές, αν έχει εξελιχθεί, αν έχετε κάνει Twitter, Instagram, αν το τσεκάρετε το κινητό. Όχι, είναι ήδη ακριβώς η σχέση μου με το ίντερνετ. Μπαίνω σε κάτι σκέψη. Έχουμε ένα υπέροχο σκυλάκι εδώ που μας τραβάει το καλώδιο. Μπαίνω σε κάτι σκέψεις ώρες να ενδώσω στο Instagram, γιατί η φίλη μου η Ρούλα έτσι ανεβάζει μερικές ωραίες φωτογραφίες, αλλά όχι ακόμα. Κατεβάζω συνταγές και ρωτάω ό,τι με ενδιαφέρει το Google επίσης. Πολύ ωραία σχέση αυτή. Δηλαδή αν σου κάνω ένα τεστ για hashtags, για δίαιση και λέξεις που βάζουμε εμείς οι Instagram και Twitter users, δεν θα ξέρεις να μου απαντήσεις? Δεν καταλαβαίνω τι μου λες. Δηλαδή αν σου πω YOLO. Τι είναι το YOLO? You only live once. Συνοδεύει τις φωτογραφίες που ανεβάζεις κάνοντας bungee jumping ή οτιδήποτε. Αφού σου είπα ότι δεν έχω Instagram, γιατί μου κάνεις αυτές τις ερωτήσεις? Ψάχνεις. Όχι, απλά πατάω στο Google ό,τι απορία έχω. Stalker, ξέρεις τι σημαίνει? Είσαι stalker? Όχι. Stalker είναι αυτός που παρακολουθεί τα social media σου και ξέρει κάθε φορά τι έχεις κάνει και που ήσουνα και με ποιους ήσουνα. Έχεις εσύ stalkers? Ξέρω εγώ, μάλλον. Αφού δεν ασχολούμαι σου λέω με το ίντερνετ, ρώτα με κάτι άλλο. Μα τι υπέροχο σκυλί, υπέροχο. Λοιπόν, άμα σου έπεφτε ένα λαχείο και ερχόταν κάποιος και σου έλεγε θα κάνεις στην τηλεόραση ό,τι θες, φέρει ένα concept, φέρει ένα project και εγώ θα το κάνω. Τι θα διάλεγες? Και σιγά με στο πω. Και δηλαδή πρέπει να μας πέσει το λαχείο για να κάνω κάτι που θα μου αρέσει. Να σου πούν ό,τι θες. Θες να κάνεις εκπομπή μαγειρικής, να ταξιδέψεις όλο τον κόσμο? Θέλεις να... Όχι, εκπομπή μαγειρικής δεν θέλω να κάνω. Μ' αρέσει να μαγειρεύω σπίτι μου. Να ταξιδέψω σε όλο τον κόσμο. Έχω ταξιδέψει πολύ για δουλειά. Οπότε σιγά μη σου πω. Ωραία, αν σου έπεφτε ένα άλλο λαχείο και σου λέγανε μπορείς να. Με το λαχείο. Να παίξεις με όποιον ηθοποιό θες και να σε σκηνοθετήσει όποιο σκηνοθέτης θες. Ποιους θα έλεγες? Τώρα. Σιγά μου πεις. Με πας πολύ μακριά τώρα. Εξωτερικού. Εσωτερικού θα τα δεχτώ. Θα τα δεχθείς. Με πιάνετε πολύ απροετοίμαστη. Σιγά μη σου πω. Κοίτα, θα μου πεις τουλάχιστον το κλισέ George Clooney. Όχι. Όχι. Δεν είμαι. Δεν είσαι. Δεν είμαι φαν. Ryan Gosling. Ναι. Εντάξει, κάπου σε είχα. Εκεί ναι, εκεί έπεσες μέσα. Εντάξει. Αυτό ναι, θα ήθελα να παίξω μαζί του. Χαίρομαι. Πριν μου πεις ότι έχεις ταξιδέψει πολύ, έχεις ταξιδέψει με τη Ραξεύσκη. Πάρα πολύ. Έχεις πάει σε όλο τον κόσμο. Και φέτος σχεδίασες κιόλας. Ναι. Πώς ήταν η διαδικασία? Όχι, δεν το φοράω. Έχουμε άλλα πλάνα όμως, θα τα δείτε. Πώς ήταν η διαδικασία? Πώς πήγες μια μέρα και είπες θα σχεδιάσω, σε πήραν τηλέφωνο και σου είπαν θες να σχεδιάσεις? Δεν με πήραν, εγώ τους το είπα, εγώ το πρότεινα, ήταν μια δική μου ιδέα για να εξελιχθεί λίγο αυτή η σχέση και αυτή η συνεργασία και να ανοίξουμε νέους ορίζοντες. Επί του πρακτέου, πατρών, υφάσματα, μπήκες κανονικά μέσα? Κανονικότατα. Και, εντάξει, δεν έβγαλα εγώ τα πατρών, όπως καταλαβαίνεις, αυτό θέλει να είναι υπεύθυνο άνθρωπο, αλλά υφάσματα, σχεδιασμό, ιδέες κτλ. Στις πρόβες, σε όλα ήμουν εκεί. Πόσο καιρό σας πήρε? Άστα, μας πήρε ένα τρίμηνο σίγουρα μας πήρε. Είχαμε κάνει και μια προετοιμασία για μια σεζόν πριν, την οποία τελευταία στιγμή την ακυρώσαμε. Οπότε όλο μαζί μας πήρε μισό χρόνο. Σας πήρε μισό χρόνο. Και τώρα που έχετε καλοκαίρι, τι σχέδια έχετε? Τώρα σχεδιάζουμε την χειμερινή κολεξιόν και τώρα που έρχεται καλοκαίρι θα κάνουμε περιοδεία με τα βαφτίσια με τον Νικό Μουτσινά σε όλη την Ελλάδα και το χειμώνα, αν όλα πάνε καλά, θα είμαστε στο Παλάς με το Μερικοί το προτιμούν καυτό. Τέλεια. Διακοπές? Λίγο τον Αύγουστο. Πού? Σιγά μη σου πω. Γεια σας, πάω για φωτογράφηση.